Έλα ρε μαλάκα. Κάτσε Γιώργο μου, κάτσε Γιώργο μου. Έτσι πάλεψέ το ψάρι λέμε. Γάμισε του τ' άλλο ρε. Έλα που... Γιώργο. Έλα από πάνω, από πάνω έλα. Τι από κάτω ρε, αφού τώρα πρέπει να σε που πάνω. Ωραία μαλάκα, τσιπούρα είναι. Όχι, είναι άσχημη. Πλάκα, κάτσε. Άλλα πουτάνα Γιώργο. Τι έμαθα τα μουσίλιδα να πούμε, άρεξη μουσίλιδα να πούμε. Τι μαγάτικα, κιλοκέραμα, κιλουδιάρα. Γιώργο, Γιώργο. Καλή. Ντοράτα, Πουτάνα, να ματώσει μούνα σφακλάνα. Σου είπα κουπανά, έτσι πουρα. Κοίτα μπούκουμα που το έχει κάνει. Τι έμανα τώρα. Έχω το πινσάκι πέρα τώρα. Σε φρίσε και αυτό. Φρίσα ρε μαλακά, ναι. Τώρα μου είσαι μαλακά. Πού έχει περάσει. Πέρασε, κοίτα, πάνω στο κουτελό της μία εδώ σε χιλιάκι. Και στην ουσία αυτά ήταν δύο. Έλα εδώ, φετάρακι μου. Ωραίος ο Γιώργης μας. Ισαλότερα.